αεροπλάνα και βαπόρια και με τους φίλους τους παλιούς τριγυρνάνε οι βαλίτσες κι όμως εσύ δεν τις ακούς. Γεια σας! Γεια σου κοπέλα μου, θα πετάξεις? Όχι! Τότε γιατί ήρθες εδώ, θα κολυμπήσεις? Κάνουμε μία έρευνα. Όλοι έρευνες κάνουν εδώ πέρα. Τι έρευνες κάνουμε? Ψάχνουν όλοι τις βαλίτσες τους. Δυσλειτουργίες στο νέο αεροδρόμιο. Πολλές τις εταιρείες. Όχι, όχι, δεν καταλάβατε. Εσύ δεν κατάλαβες. Έχεις φάει σάντουιτς από την καντίνα. Ποια καντίνα? Από την κατίνα. Ποια κατίνα? Που έχει την καντίνα. Έχει καντίνα κατίνα? Όχι, η κατίνα έχει την καντίνα και με τις βροχές έβαλε και καμπαρντίνα. Η κατίνα? Η καντίνα. Εννοείται έβαλε τέντα. Όχι, η καμπαρντίνα έβαλε, είναι μικρή. Η κατίνα? Όχι, η καντίνα. Δεν έχεις ακούσει? Καντίνουλα, μια στάλια, 2x3. Πόθη και λατρεία. Πόρδι και δισεντερία. Είστε μπερδεμένος. Είναι κρυωμένος. Εδώ εργάζεστε? Όχι εδώ, πιο εκεί. Πού, εκεί? Όχι εκεί, πιο εδώ. Πού, εδώ? Ακόμα λίγο πιο εδώ. Εκεί, Ναι. εκεί, εδώ. Ποιο είναι δηλαδή το πόστο σας? Μη με βρεις μαλάκα, θα χεστούμε. Μα δεν έβρισα. Τώρα δεν με είπες πόσοι. Όχι, πώς το είπα? Μη με βρεις μαλάκα, θα ξαναχεστούμε. Μα τι σας είπα? Με είπες πόστο. Και τι είναι αυτό? Η καθαρέμψα του Όχι, όχι, όχι. Πόστο Ναι. είναι ο τομέας εργασίας σας. Δεν έχουμε υγρασία στο αεροδρόμιο, το έχουμε κλεισμένο αεροστεγός. Αυτό δεν είναι αεροδρόμιο, είναι αεροστεγοδρόμιο. Σ' άρεσε το καλαμπράκι? Μια στιγμή για να συνεννοηθούμε. Τι ακριβώς κάνετε εδώ στο αεροδρόμιο? Όχι ακριβώς, 3,60 παίρνω. Μα ποια είναι η δουλειά σας? Είμαι κατώτερος υφισταμένοι προϊστάμενους στις τυράντες. Ποιες τυράντες? Που κάνουν γύρω-γύρω τις βαλίτσες με τις αποσκευές. Οι μάντες εννοείται. Ποιους οι μάμιδες? Οι μάντες. Αλουμινίου. Οι τυράντες που λέτε είναι οι μάντες των αποσκευών που δημιούργησαν και το μεγαλύτερο πρόβλημα. Μη με βρεις μαλάκα γιατί θα χεστούμε. Πώς το? Μα δεν σας έβρισα. Τώρα δεν είπες ότι οι τυράντες έχουν πρόβλημα? Αυτό είναι γνωστό. Γιατί να τα αρνηθείτε? Να πάω να Ορίστε. Ο πιλότος λέει προσδεθείτε. Τελικά το πρόβλημα με τους σημάντες λύθηκε. Από τότε ποτέ ανέλαβα εγώ. Και τι κάνατε? Καλά. Πώς το λύσατε? Ρίσε. Πώς το λύσατε? Λύσαξες, τραμπούι. Τι τραμπούι? Έχω τον τρόπο μου. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Πόσο μ' άρεσε ο τρόπος που μ' αγαπάς όταν με φυλάς. Όχι αυτός ο τρόπος. Με ποιο τρόπο λύσατε το πρόβλημα με τους σημάντες? Άκου, όποιος έρθει με βαλίτσες στο αεροδρόμιο δεν πετάει. Τι κάνει? Τον πετάμε έξω. Ωραίος τρόπος! Αν μας αρέσει, ο επόμενος, φύγε! Πολλοί με πίκρανες, ζωή! Μάκρια θα φύγω ένα πρωί. Θα ανέβω σε ένα αεροπλάνο να δω τα σπάτα από εκεί πάνω. Χαζείς, δίνω.